Κύριε Βερβεσέ, καλή σας μέρα. Καλησπέρα κύριε Κλαμάνο, τι κάνετε? Κύριε Βερβεσέ, θέλω την ανάλυση σας. Πάνω κάτω είναι γνωστό το τι συμβαίνει εδώ με τη συζήτηση για το άνοιγμα του δικηγορικού επαγγέλματος. Επειδή λόγω των φοιτητικών μου σπουδών και εγώ ήμουν τη νομική τελείωσα, έχω πολλούς φίλους δικηγόρους, εκεί θέλω να καταλήξω, δικηγόρους επαρχίας, που μου λένε ότι το φοβόμαστε αυτό, γιατί φοβόμαστε ότι θα έρθουν τα μεγάλα αθηναϊκά γραφεία και θα μας πάρουν τις δουλειές. Δεν θα χρειάζεται πλέον να τους εκπροσωπούμε εμείς. Εντάξει, νομίζω ότι είναι ένας φόβος υπερβολικός, διότι αφενός, αν κάποιος δικηγόρος Αθηνών θέλει να πάει έτσι κι αλλιώς στην επαρχία θα πάει. Αλλά θα πρέπει να βρει κάποιον εκεί να τον. Όποια γραφεία μεγάλα συνεργάζονται με κάποιους τοπικούς δικηγόρους. Σωστό. Με το νέο νόμο δεν επιτρέπεται η δημιουργία δεύτερης έδρας. Οπότε δηλαδή δεν μπορεί να δημιουργήσει μια εταιρεία υποκατάσταση στην επαρχία. Οπότε δεν έχει. Αν θέλει να λειτουργεί de facto με κάποιο δικηγόρο, πάλι θα χρειάζεται δικηγόρο για να την έχει και να την εκπροσωπεί στον τοπικό σύλλογο. Το μόνο που πράγματι δημιουργεί για τους αδέλφους μια επιβάρυνση είναι η κατάργηση του γεωγραφικού περιορισμού, δηλαδή τη δυνατότητα να παρήσετε με τοπικό δικηγόρο. Αυτό ήταν ένα θέματα που δυστυχώς η Τρόικα είχε βάλει στις βασικές προτεραιότητες, αλλά ήταν ένα θέμα το οποίο δεν μπορούσαμε για πάρα πολύ καιρό κι εμείς να το στηρίξουμε, στη λογική ότι δεν μπορεί να υποστηρίζει εύκολα σε ένα δημόσιο διάλογο ότι η υποχρεωτική παράσταση του δικηγόρου στην επαρχία μπορεί να είναι δεσμευτική για την αστική υπόθεση και να μην είναι σε μια ευρωπαϊκή πόλη. Ήταν ένα δύσκολο επιχείρημα. Νομίζω όμως ότι στην ουσία η ύλη δικηγορική δεν χάνεται, γιατί έτσι κι αλλιώς κανείς δικηγόρος από την Αθήνα δεν πρόκειται να πάει. Δεν μπορεί να σκοτώ εγώ να φύγω από την Αθήνα, να πάω στην Καρδίτσα να καταθέσω μια αγωγή. Κάποιος θα μου την κάνει τη δουλειά αυτή, κάποιος τοπικός δικηγόρος. Αλλά θα χρειαστώ και τον οποίο θα τον πληρώσω για τη δουλειά που θα κάνει. Αλλά δεν νομίζω πως στην ουσία κινδυνεύει η βασική ύλη. Το πρόβλημα είναι έχω δημιουργήσει τα θέματα ταμεία. Είναι τα θέματα που δεν είναι ευχάριστο, κανείς δεν συμφωνεί με αυτό. Πολλό μάλλον που υπήρχε απόφαση Επιτροπής Ανταγωνισμού, στην οποία είχαν προσφύγει κάποιοι δικηγόροι και είχε δικαιώσει τους συναδέλφους των επαρχιών ότι είναι θεμιτός σύμφωνα με τα πλαίσια του ανταγωνισμού ο γεωγραφικός περιορισμός. Δυστυχώς ή ευτυχώς ήταν από τις αρνητικές εξελίξεις του νομοσχεδίου. Για το θέμα όμως αυτό, κανείς από εμάς δεν είχε θέσει ως κόκκινη γραμμή το γεωγραφικό περιορισμό. Οι συνάδελφοί σας της επαρχίας δεν διαχωρίζουν τώρα τη θέση τους? Οι συνάδελφοι έχουν το θέμα τους, το διεκδικούν με δυναμικούς τρόπους. Η εκτίμησή σας ποια είναι? Ότι θα καμφθεί αυτή? Δεν το ξέρω ποια θα είναι η εκτίμησή μου. Εγώ οι μόνοι χαμένοι αγώνες είναι εκείνοι που δεν έγιναν. Αντιλαμβάνομαι το θέμα των συναδέλφων, κάνουν τον αγώνα τους. Εμείς δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε σε αυτή την κατεύθυνση, και είμαστε σε δυσάρεστη θέση. Δεν είναι ευχάριστο για μας να διαφοροποιούμε από τους συναδέλφους. Όμως δυστυχώς ή ευτυχώς σε αυτή τη φάση εμείς έχουμε ένα διακύβευμα μεγαλύτερο. Θεωρούμε ότι επειδή είχαμε βάλει κάποιες κόκκινες γραμμές, οι οποίες η κυβέρνηση δεν τις υπερεύει με αυτό το νομοσχέδιο το οποίο έθεσε, δεν μπορούμε να οδηγούμε τον κλάδο στην Αθήνα σε 20.000 δικηγόρους σε μια απεργία αλληλεγγύης, η οποία αυτή τη στιγμή δυστυχώς ή ευτυχώς δεν αφορά τις κόκκινες γραμμές που είχαμε θέσει. Άρα σε δύο στρατόπεδα οι δικηγορικοί σύλλογοι της Ελλάδας πλέον. Δυστυχώς έχουμε φτάσει σε ένα συνδικασμό με το σώμα. Δεν είναι ευχάριστος αυτός και δυστυχώς μας έχει φτάσει σε μια πολύ δύσκολη θέση. Αλλά πολλές φορές η ζωή φέρνει τα προβλήματα έτσι ώστε να πρέπει να υπάρχουν και διαφορετικές λογικές πολλές φορές. Κύριε Βερβεζέ, το παρακολουθούμε και με χαρά να ξανασυζητήσουμε τις επόμενες μέρες. Δεν είναι με χαρά, με λύπη συζητάμε αυτά τα θέματα, γιατί δεν είναι ευχάριστα τα θέματα αυτά. Αλλά δυστυχώς η ζωή βάζει προβλήματα τα οποία δεν τα έχουμε. Αλλά σε μια εποχή που επικοδομούνται τα πάντα, που χάνονται μισθοί συντάξεις, χάνονται συλλογικές συμβάσεις, πρέπει να είμαστε όλοι να λειτουργούμε με άλλες προοπτικές και με άλλες λογικές. Αλλά στα πλαίσια βέβαια αγωνιστικής διεκδίκησης των προβλημάτων μας. Δεν μου λέτε, φαντάζεστε κάτι τελευταίο και σας αποδεσμεύω. Δεν ξέρω αν έχει και βάση αυτό που θα πω. Φαντάζεστε να πάτε δικαστικά η μισή δικηγορική σύλλογη της Ελλάδας μαζί με τους άλλους στα δικαστήρια, δικηγόροι εναντίον δικηγόρων? Κοιτάξτε, οι δικηγόροι συνήθως αντιδικούν με δικηγόρους, οπότε δεν είναι κάτι καινούργιο για μας. Πάντως σε θεσμικό επίπεδο, έτσι, οργανωμένα και συλλογικά, σαν. Δεν νομίζω να φτάσουμε μέχρι εκεί. Έχουμε μια απλά. Μην φτάσετε, κύριε Βερβεζέ. Σε ένα θέμα το οποίο έχουμε, αν θα πρέπει να οδηγήσουμε την κινητοποίηση. Μην ξεχνάτε ότι είναι μια πολύ δύσκολη εποχή η κινητοποίηση. Ο κόσμος δεν έχει λεφτά, δεν πληρώνει τους δικηγόρους, δεν πληρώνει κανένα, η αγορά είναι στεγνή. Εάν αυτή τη στιγμή οδηγήσουμε τα πράγματα σε εντάσεις, θα είμαστε πάρα πολύ δύσκολοι με μια αγορά εργασίας, η οποία αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ξέρετε, καθημερινά αντιμετωπίζουν το φαινόμενο οι συνάδελφοι να μην πληρώνουν οι εντολές τους. Να μην μπορούν να πληρώσουν τα χρέη τους. Και τις οφειλές τους στους δικηγόρους. Δεν νομίζω ότι περνάμε. Είναι πολύ δύσκολες μέρες για όλους. Καλή σας μέρα, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Βερβεζέ.